θα κάνουμε ένα ακόμη βίντεο μου και θα κάνουμε λες και εγώ δηλαδή στο Toca World θα βγω βόλτες με τις φίλες μου, πολλές, και θα κάνω και sleepover. Γι' αυτό πάμε να αρχίσουμε. Το ξέρω, θα φτιάξουμε μαζί τους χαρακτήρες. Τώρα θα φτιάξουμε τους χαρακτήρες. Ωραία. Πάμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, τώρα φτιάχνουμε τους χαρακτήρες. Αλλάζω το χαρακτήρα των άλλων και θα προσπαθήσω να κάνω η κολλητή μου Ελεάνα. Θα εισβάλλω αυτό. Όχι, δεν φοράει πολύ μαύρα. Αυτό. Αυτός ο Φιόγκος λίγο μου αρέσει, αλλά δεν φοράει πολύ Φιόγκος. Ξέρω τι φοράει. Νομίζω όχι αυτά. Όχι. Αυτή η στέκα κάπως θυμίζει. Όσο δεν θέλεις φορέσω στέκα, ρούχα άλλα να τις φορέσω. Αυτό. Δεν είναι πολύ. Φοράει, η αλήθεια είναι πολύ κατέτοια. Αυτό μ' αρέσει, αλλά όχι πολύ. Αυτό λες, όχι. Αυτό. Ναι, πάει πολύ. Είναι έτοιμη. Τώρα θα φτιάξουμε. Εντάξει, εγώ θα αλλάξω λίγα ρούχα, θα δείτε τι ρούχα θα φορέσω, τα είδα και πριν μ' άρεσαν. Ναι, έτσι και θα είμαι έτοιμη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία. Τέλειο επεισόδιο είναι αυτό. Ας κάτι λίγο να δω. Τρίν. Ποιος είναι? Ναι, παρακαλώ. Σήμερα είναι το sleepover, τέλεια. Θα αφήσω εδώ το κινητό μου. Περιμένω να έρθουν οι φίλες. Τιντον. Ήρθαν. Ωραία, αφήσω αυτό εδώ. Και πάμε να δω τους φίλους. Ήρθατε. Ωραία. Πάμε στο δωμάτιό μου καλύτερα. Να φτιάξουμε και τα πράγματά μας. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, έχω ξεχάσει να σας πω τα ονόματα. Η Ελεάνα είναι με τα πορτοκαλί μαλλιά και η Ευαγγελία είναι με κάτι με μακριά μαλλιά. Και εγώ είμαι η άλλη. Ναι, ωραία, φτάσαμε. Τέλεια. Το δωμάτιο μου είναι αυτό. Το έχω δείξει και από την άλλη φορά. Ωραία, αλλά που θα κοιμηθώ? Ξέρω, θα φτιάξω κάτι. Έχω σκεφτεί πάρα πολύ καλά, θα αλλάξω εγώ το δωμάτιό μου. Ωραία. Ταυτόχρονα και φτιάχνεις το δωμάτιό σου. Πάμε να αρχίσει. Τα πετάμε πρώτα όλα. Δεν θα το κάνω πολύ Halloween γιατί είναι Χριστούγεννα. Κοντεύουν. Αυτό δεν μπορώ να το πετάξω. Αυτό μου λίγο μου σπάει τα νεύρα. Ωραία. Τέλος πάντων, θα το αφήσω λίγο εδώ. Δεν πειράζει. Ωραία. Θα τα βγάλω. Πέταμα. Και θα το κάνω ωραία. Αλλά δεν θα το κάνω πολύ κουρόμι, έτσι όπως είναι δηλαδή. Γιατί τώρα είχα ξεκινήσει. Τι είναι αυτό? Αυτό που θα βάλω. Τώρα αυτό θα πάρει 5 ώρες. Γι' αυτό θα είναι και χάλο. Πετάξω, θα βάλω αυτό εδώ. Αυτό πέταμα. Και τώρα φτιάχνουμε το δωμάτιό μου.
σημάδι που θα κοιμηθούν όλες. Όχι. Θα βάλουμε κουκέτα. Κουκέτα αυτό. Θα το πετάω. Και αυτό εδώ. Θα το κάνουμε πολύ έτσι ωραία. Αυτό, τι λέω, ξέρω. Θα βάλουμε μια μεγάλη τηλεόραση εδώ. Και θα βάλω εδώ διάφορα, ας πούμε, να κάτσουν. Καναπέδες, τέτοια πράγματα. Εδώ θα κοιμηθούν. Αυτό. Φυσικά μπορώ να το γεμίσω τέτοιο. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Ωραία το έχω κάνει μέχρι τώρα. Να βάλω και ένα κάτω. Να βάλω εκεί που θα αφήνουν τα πράγματά τους. Ωραία και αυτό. Και αυτό. Ωραία φαίνεται πάλι. Εμένα μου αρέσει. Το αφήσω εδώ. Και αυτά τα καλπάκια μου αρέσουν και όταν δεν είχαμε βάλει αυτά. Να βάλω και ένα χαλί. Ωραία. Αυτά άστηκε. Και πάμε. Ωραία. Το έφτιαξα. Εδώ θα κοιμηθώ. Ξέρω τι θα κάνουμε. Εδώ θα κοιμηθώ εγώ, η Ευαγγέλια δηλαδή. Εγώ πάνω. Και η Ελένα εδώ. Στο μπλε. Της αρέσει πάρα πολύ. Το μπλε. Το πράσινο τι λέω. Τώρα πάμε στον κάτω όροφο. Να πάμε για φαγητό. Αυτό. Πάμε. Το νησιζέρ κάνει 5 ώρες να φτάσει. Ήρθε. Ωραία. Εδώ είναι το σαλόνι. Κάτσουμε όλοι μαζί. Να κάτσουμε βολικά. Έτσι. Και πάμε να φτιάξουμε κάτι να φάμε. Κάτι στο ψυγείο έχω. Φέρνει εντάξει. Να φτιάξουμε εδώ κοτόπουλο. Έχει εδώ με κάτι ψάρι. Με ένα ψάρι εδώ. Ωραία. Έφερα πάει κορίτσια. Πρέπει να το ψήσω. Ωραία. Ωραία. Να πάρω και ένα πιάτο πρώτα. Θα πάρω και ένα μαχαιράκι να κόψω. Έτσι, πρώτα είναι έτοιμο αυτό. Αυτό τρώγεται με τα χέρια. Βάλω στον πάγκο. Εδώ. Περιμένουμε. Είναι και έτοιμο και αυτό τρώγεται σε πιάτο. Γιατί είναι, τι είναι αυτό? Και φτεδάκια. Και αυτό είναι έτοιμο. Το τρώγεται με πιάτο. Δεν πειράζει. Είναι έτοιμο το φαγητό. Λοιπόν, αυτό είναι για εμένα. Και αυτό εδώ είναι για την Ελένα. Καλά αυτό. Αυτό είναι για την Ευαγγελία. Αλλά δεν βγαίνει το πιάτο. Αυτό. Δεν πειράζει. Τρώμε και αυτό με τα χέρια. Σπίστε το. Δεν θα το συγγνώμη. Αυτό έχω.
Νόστιμα. Θα μαζέψουμε τα πιάτα, τα βάλω στο νηπτήριο. Λοιπόν, πάμε μία βόλτα. Πάμε. Και αυτήν εδώ, δηλαδή της Ευαγγελίας, τη φωνάζουν Αλίκη. Γιατί μου αρέσει το όνομα Αλίκη και είναι πολύ ωραίο για όνομα. Δηλαδή αυτή είναι η Αλίκη, βαφτίστηκε τώρα, εμείς τη φωνάζαμε Ευαγγελία και ξέχναμε στο πω στο τέλος τη λένε Αλίκη. Γεια σας, τώρα πάμε να ξεκινήσει. Και όταν εκτός θα πάνε εδώ πέρα και στα δύο θα κάνουν μπάνιο, αλλά δεν ξέρω πώς θα βρούμε τα μαγιό και δεν ξέρω, θα πάνε βόλτα εδώ. Είναι πολύ ωραία. Και για λίγο θα κάτσουν λίγο εδώ πέρα. Τώρα θα πάνε για σούσι. Εδώ. Μόνο για σούσι. Και πάμε να πάνε. Πολύ περπάτημα σήμερα. Πάρα πολύ. Τι λέτε να φάμε? Μπορούμε να φάμε όχι μόνο σούσι. Είναι πολύ λίγο. Δηλαδή σούσι. Να φάμε και αυτή την καυτερή σούπα. Μου αρέσουν εμένα τα καυτερά. Πάρτε εσείς αυτά. Δεν νομίζουν εκεί είναι πολύ. Δεν νομίζουν εκεί είναι αυτά. Κοιτάξτε, εγώ δεν και ακόμα. Αυτά είναι τέλεια. Πίσω αυτά, θα μας βάλω εγώ τσέλι. Εγώ πολύ. Ξεκινήστε να τρώτε. Ωραία. Θα σκάτσουμε. Δεν έχει γιατί τρώει. Πάμε. Ωραία. Να βρούμε τώρα. Βρήκαμε. Δεν περιέδικασα. Ωραία. Αυτά. Ωραία. Σου. Πήγα πίσω. Είναι πρόσεχη. Λοιπόν. Νόστιμη. Και λίγο, αλλά δεν πειράζει. Λίγο νερό. Νερό, περίμενε. Χωρίς. Μπορώ να σου βάλω, όχι νερό, μπορώ να σου βάλω αυτό. Βάλω και λίγο κόκκο. Ωραία. Άλλη τα βάλα. Αυτό βοηθάει στο κάψιμο. Ορίστε. Ευχαριστώ, Ελένα. Τέλειο. Πολύ ωραία. Εσείς τι ψάτε? Ναι, λίγο. Πληρώνω εγώ, πάμε. Θα φάμε κάτι και όλα, θα φάμε κάτι γλυκό. Ωραία. Κάτσουμε και εδώ. Δεν πειράζει κάτι λίγο. Εγώ θέλω κοκακόλα, πορτοκαλάδα εγώ και η Ελένα θέλει αυτά μπορεί να βγει ωραία. Θέλει πορτοκαλάδα και εδώ τέλειο. Πήσουμε πάνω στο πέρασι. Πάμε να φάμε κάτι υλικό. Από εκεί η γιαγιά έχει. Μια γιαγιά είχα δει. Ωραία. Πούνται. Δεν πειράζει. Ξέρω. Ωραία. Η γιαγιά αυτή που είναι? Ωραία. Η άλλη αυτή η κοπέλα μπορεί να μας εξυπηρετήσει. Τι θέλετε, κορίτσια? Εγώ θέλω να... αυτό εδώ. Σάντουιτ. Όχι σάντουιτ. Τέτοιο αυτό. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Ωραία. Το πληρώσαμε. Εγώ θα πάρω ένα cupcake. Το πληρώσαμε. Εσύ, Ελένα, τι θέλεις? Θέλω... αυτό εδώ κικάκι. Αυτό. Το
πληρώσαμε. Τέλος τα γλυκά. Θα πάρουμε και ένα σελίδακι καθένα. Η σελίδα αυτό. Εγώ το μπλε και εσύ το ροζ. Όλα τα χρώματα μας έχουμε σήμερα. Τόσο νόστιμο. Ωραία. Πάμε. Τώρα πάμε, λέω να πάμε στον Ιδρύο. Ναι, και εγώ συμφωνώ. Πάμε. Δηλαδή, ποιον Ιδρύο θα σας δείξω συνέχεια. Περιμένετε να βρω εκεί τώρα το τέτοιο, πώς το είπαμε. Εδώ πέρα θα πάμε. Είναι πολύ ωραία. Και πάμε να μπούμε. Σε αυτό το μέρος θα πάμε. Επιτέλους φτάσαμε με τόσο περπάτημα. Wow, είναι τόσο ωραίο. Θα πάρουμε και κάτι. Εγώ θα πάρω αυτό το κόκκινο. Εγώ αυτό μου αρέσει πολύ. Και εγώ αυτό. Αυτό είναι μπαλόνια. Θέλετε να κάνουμε ένα challenge. Ο καθένας με το χρώμα του. Εσύ με το Ελένα με το πορτοκαλί. Πώς την είπαμε. Ο καθένας με τα χρώματά του. Τι χρώμα έχει μπλούζα του. Ό,τι χρώματα έχει. Εγώ είμαι το μπλε. Εγώ το ροζ. Εγώ το πορτοκαλί και το κόκκινο. Ωραία. Αυτά είναι ίδια. Μπορώ να πάρω αυτό εδώ. Ωραία, μου αρέσει πολύ. Και εγώ αυτό μπλε είναι. Δεν μπορώ. Μπορώ να πάψω και αυτό το κουμπί που το φταίει. Εγώ έχω το μπλε, το πήρα. Εγώ το κόκκινο, αλλά μπορώ να πατήσω και το κίτρινο. Ωραία. Αυτό μπορεί να σου κορυφθεί. Δεν πειράζει. Είναι αστείο. Ωραία. Λοιπόν, εγώ δεν έχω βρει κάτι. Έχει κάτι που θα μισώ. Δεν έχει κάτι ροζ. Έχει μόβ, αλλά δεν είναι το χρώμα μου. Μόβ, ροζ, πρέπει να είναι ροζ. Αυτό μπορώ γιατί είναι κόκκινο. Δεν πειράζει, ωραίο είναι και αυτό. Έχουμε τα ίδια σχεδόν. Το πορτοκαλί πάει και πολύ με τα μαλλιά μου. Και αυτό, έτσι και έτσι, αλλά εμένα πιο πολύ. Μου έχω και ακουστικά. Να βάλουμε λεπτά. Εδώ. Και πάμε. Εδώ καθαρίζει κιόλας. Μάλιστα. Αυτό το κουμπί μου αρέσει πολύ. Ωραία. Πάμε να μπούμε και στο εργαστήριο. Δηλαδή εκεί που κάνει καλά τα ζώα και τα βρίσκει. Ωραία. Το έχω ξανακάνει. Εδώ κάνουν πάρτι. Εντάξει, παίρνουμε το χέλι εδώ. Κοίτα, είναι και περιμένουμε να φορτώσω τώρα. Τα χορεύουνε, πάρτι, πάρτι. Τι είναι αυτό, δεν πήρες κλάδια, έστω. Είναι αστεία. Ωραία, θέλει να κάνει και για, δεν μπορούμε. Λοιπόν, ωραία, λίγο βαρετά, αλλά δεν πειράζει. Αυτό εγώ μπορώ να πάρω νερό. Τυχερή. Και εγώ μπορώ να πάρω ένα μπουκαλάκι νερό. Έχω αυτό το ψαράκι. Γλυκούλι. Αυτό τι είναι. Και αυτό είναι ροζ. Δεν πειράζει. Αυτό. Αυτό τι έχει. Oh my god, έχει πολλά ωραία πράγματα. Θα πάρω και το κόκκινο αυτό που είχα πάρει πριν. Πάμε. Μετά διακοσμήσουμε σπίτι. Να πάρουμε με τσάντες, σακούλα, ό,τι έχει το μάγαζι. Πάμε.
Ωραία. Εντάξει. Ωραία. Πάμε σε ένα άλλο μαγαζί καλύτερα. Νύχτος από ό,τι βλέπετε, δυστυχώς δεν έχουμε προλάβει να πάμε. Ειδικά στο εδώ, δηλαδή εδώ μόνο θα πάμε, εδώ σε αυτά τα δύο. Αλλά την άλλη μέρα μπορεί να πάμε και εδώ πήγαμε, τώρα ήμασταν εκεί και μας αρέσει. Και αύριο θα φάνε κεμπάμπι, θα πιούν κεμπάμπι. Τώρα θα πάνε στο σπίτι τους να αλλάξουν, να φορέσουν μαγιό, αλλά αφού δεν έχουν μαγιό θα πάνε εδώ να βρουν μαγιό. Άμα δεν έχει μπορεί να μην μπουνε και θα δούμε πώς θα πάει. Σας ζητώ ένα μεγάλο συγγνώμη γιατί μπερδεύω λίγο τα ονόματα, γιατί έχω πολύ καιρό να δω λίγο την Ελένη και μου λείπει. Την Αλίκη, εντάξει, θα λέει η Αλίκη θα φύγει για κάποιες μέρες και εγώ εντάξει, εγώ είμαι στο σπίτι μου, εντάξει, ζω καλά και πάμε να ξεκινήσουμε. Επειδή δεν προλάβαμε να πάμε σπίτι, βρήκαμε μία τσάντα και εκεί θα βάλουμε όλα τα πράγματά μας. Ξέρουμε πια αφού είναι τα χρώματά μας. Ωραία, κλείσουμε το κατάλογο αυτό, ναι. Και η Ελένη πολύ της πάει αυτό. Εγώ μόνο έχω σπίτι. Και έχω να σας κάνω unboxing στο σπίτι όταν πάνε. Αυτό το μαγιό, της πάει. Ωραία, θα πάρουμε αυτό το μαγιό. Δεν έχει όλη για την Ευαγγελία, για την Αλίκη. Δεν έχει. Το τι είναι. Αστείο. Για την Αλίκη δεν έχει. Εγώ έτσι και δεν θέλω να μπω. Κρυώνει. Βραστινά μπάνια δεν πολύ κάνω. Κράτα, πληρώνω. Πλήρωσα. Πάμε στο κλαμπ. Δηλαδή εδώ πέρα. Εγώ το λέω κλαμπ για κάποιο λόγο. Είναι πολύ ωραίο και φωτεινάκι, μπορούν να κοιμηθούν εδώ στις σκηνές αυτές. Πολύ μικρούλες. Αυτό το μπαλόνι άσχετο. Τέλος πάντων, πάμε να ξεκινήσουμε. Και θα κάνουμε το τελεφερίκ. Δεν πώς λέγεται ακριβώς, με το βανάκι. Και θα δούμε τι είναι μεγαλύτερη φαν. Ωραία, ξεκινάμε. Ωραία, εδώ ένας πελεκάνος. Ωραία, ευτυχώς εδώ έχει κάτι σκηνές. Ο κάθε ένας στο χρώμα του, αλλά δεν νομίζω να έχει το χρώμα, γι' αυτό θα κινηθώ στην πράσινη σκηνή. Ευτυχώς εδώ μπορείς να πας και το βράδυ για άλλες χρώμα στο μαλλιά σου, αλλά δεν μας νοιάζει, δεν θέλουμε. Λοιπόν, η Ελένα κιόλας κοιμήθηκε, δεν πειράζει. Ξύπνησε. Έχει εδώ ένα σακίδιο μπλε, είναι δικό μου. Αυτό είναι της Ελένης. Αυτό τι είναι? Κάτι χαρτιά περίπου. Εδώ γιατί έχει πεταμένα φαγιά. Ας θα τα δώσουμε στη μαγαζά τώρα. Τώρα αυτά. Τα ακούω. Δεν ξέρω πώς λέγονται. Λοιπόν, αυτά τα βάλω εδώ. Να τα πάρω. Εδώ, αυτά. Βάφεσαι. Αυτά τι είναι? Σπεριγκλής. Αυτά είναι ωραία και μπλε, τα κρατάω. Και θα κοιμηθούμε απόψε στις σκηνές. Εγώ, επειδή δεν έχει μπλε, θα κοιμηθώ στην πράσινη. Η Ελένα θα είναι κοντά μου γιατί φοβάται λίγο, μόνη της να είναι. Και εδώ, η Αλίκη, εδώ. Να κάνουμε να είμαστε κοντά όλες. Να βάλουμε εδώ. Θα είναι και οι τρεις εδώ. Έτσι. Και θα βάλουμε και μια σκηνή εδώ. Τέλεια. Εδώ είναι τις Ελένες. Αυτά τα πράγματά μας. Ωραία. Αυτό είναι δικό σου. Να το βάλουμε σκηνή, να το κοιμηθεί. Και μπορείτε να στείλετε τα πράγματά σας που πήραμε πριν.
Ωραία, αυτά είναι για την Ελένα, είναι της Ελένας. Έχουν ο καθένας το σάκι του εκτός από μένα. Δεν πειράζει. Έχω δέσκυρες, έχω ζωάκι στο σπίτι. Όπως έχουν. Έχω το μπλε, το βάλω στη σκηνή μου. Τουλάχιστον έχω νερό. Το μόνο καλό. Ωραία, την τσέπη δεν παίρνει κανείς, θα την αφήσω εδώ να βάλουμε κάτι πράγματα άκυρα. Που τώρα δεν είχα υπολογίσει πώς θα το κάνουμε. Η Ελένα είναι πολλά πράγματα. Ωραία. Αυτή είναι μπλε, την κρατάω. Εγώ μια έχω και το μπλε. Να φάμε και κάτι. Πρώτα η Αλίκη, μετά η Ελένα, μετά εγώ. Λοιπόν, αυτό θέλει. Ωραία. Πρέπει να φάμε τα χρώματά μας. Δεν μπορεί. Αυτό μπορεί να φάει όμως. Τυχερή. Μ' αρέσουν αυτά. Ωραία, πήρα. Και έχει και λίγο ροζ αυτό. Μπορεί να φάει και εγώ τέτοια. Ωραία. Και η Ελένα. Η Ελένα δεν έχει πολύ. Δηλαδή, μπορεί να φάει μπάουμπαρ, τυχερή. Εγώ δεν έχω πολύ φαγητό. Αυτά δεν έχουν. Εγώ θα έχω και το πράσινο, δηλαδή δεν μπορούσα να πάρω και το πράσινο. Η Ελένα έχει και το κόκκινο και το πορτοκαλί. Η Αλίκη έχει το ροζ και το πράσινο. Εγώ θέλω να... τελειώσαν. Θα φτιάξω, ξέρω πώς φτιάχνονται. Και πάω από το φράουλο. Μπορώ να φάω αυτό, μια και είναι μπλε. Μπορώ να φάω ήδη με την Ελένα. Εδώ. Και αυτό το μπαμπόν μια και έχει πράσινο. Τα γκούρ εδώ, το βλέπετε. Popcorn εδώ, δεν νομίζω να χρειαστούμε. Παρόλο να πάρουμε 2-3 πακετάκια. Να έχουμε να τρώμε. Εδώ 3 να πάρουμε. Ένα η κάθε μία. Και ένα για μένα. Αυτό εδώ, το αφήσουμε εδώ, γιατί μετά θα έχει γλέντι. Εδώ. Αλλά κανονικά θα τα παίρνω όλα εγώ, γιατί είναι μπλε τα κουτάκια. Και κίτρινο μπορεί να το πάρει και η Ελένα. Και ροζ, όλα τα έχουν. Όλοι μπορούμε να πάρουμε. Λοιπόν, το popcorn να το φάμε καλύτερα μετά. Παγωτό είναι αυτό. Καλύτερα να το φάτω. Λοιπόν, τουλάχιστον τρώγονται. Εδώ αυτά. Ωραία. Παίρνουμε όλα τα popcorn μας. Ο καθένας στα δικά του. Και όπου είναι τα γελάκια τους. Ωραία. Δηλαδή ό,τι φοράνε το βγαίνει. Πάμε πρώτα να δούμε. Πρώτα να δούμε την φίλη μας. Αλλά σήμερα δεν είναι την άφηνε η μαμά της. Να κάνει sleepover μαζί μας. Πάμε να δούμε. Εδώ, αυτό μπορούμε να το πάρουμε. Εδώ είναι ωραία, αλλά μόνο και αυτό. Να κάνουμε όλοι μαζί φωτογραφίες. Εγώ θα είμαι στη μέση. Έτσι. Εδώ θα μπορούμε να κάτσουμε όλους μαζί σε ένα φύλλο. Μπορούμε να κάτσουμε εδώ όμως. Ωραία. Έτσι. Πολύ ωραίο είναι. Βάλουμε μία φωτογραφία, να είναι ομαδική. 1, 2, 3. Ωραία, τώρα είναι βράδυ. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Θα αφήσουμε το εδώ και τώρα θα το βάλουμε εδώ στις σκηνές. Να πούμε εδώ δηλαδή. Ξέχασαμε να βαφτούμε. Έλα να βαφτούμε τώρα. Αυτά είναι τα τρόφιμά μας. Πάμε να βαφτούμε σε Λοιπόν, λέω σου έχω κάτι. Εδώ. Όχι, πού τα έχω βάλει. Δεν πειράζει, μάλλον. Ναι, εδώ. Έλα, φόρτα. Αυτά. Να τα δικά μου. Ωραία, να φορέσω αυτά. Είναι πολύ ωραία αυτά. Αυτά τις πάνε της Αλίκης. Ωραία. Φορέσω πρώτα γυαλάκι, ωραία. Τέλεια.
Πάμε. Γεια σας, γεια. Ωραία, περιμένουμε λίγο. Ωραία, φτάσαμε. Γιατί είναι τα απλά. Πολύ απλά. Δηλαδή αυτό.